Hey guys, Γιώργος εδώ και σήμερα θα παίξουμε λίγο FIFA. Λάθος, θα παίξουμε Pro 14. Παίζουμε Daniel Alves. Νομίζεις? Πέντρο, Τσάβη, μια χαρά μας βλέπω. Οπ. Για κάποιο λόγο, παιδιά, δεν μου είχε καλό φίλο. Diego Costa. Κουαφράν. I don't think so. Ποιο λεπτά είμαστε? 9 λεπτά είμαστε, Όχι για το ταμπλετ, δεν μιλάω για την αγορεύση του βίντεο. Θα πω και ένα κάλυπτο όμως μετά, θα κάνουμε κι άλλο βίντεο. Κάνουμε football βίντεο. Αντριάν, φύγε ρε με άμα. Σέρτζιο Μπουσκέτς. Νομίζατε, δεν πρέπει να έχει Γκάβι. Λάινο Μέση Τζίσιαν. Λάινο Μέση Τζίσιαν μπαίνει. Λάινο Μέση Τζίσιαν. Όχι, δεν κι αν μπάλα είναι. Λάινο Μέση Τζίσιαν. Βγάλτε πάλι έξω. Μέση. Ινιέστα. Ποιος έχει μπάλα ρε? Ποιος έχει μπάλα ρε? Ah, fuck. Okay. Δεν ξέρω να χάσουμε γκολ σήμερα. Όχι! Ποτέ. Όχι ρε, την πήρε Diego Costa. Τρέχα! Βίκτορ Βάλντες τα κατάφερε. Ο Βίκτορ Βάλντες ζέσε την ομάδα. Λοιπόν, μας αλλάζουμε πάσεις. Daniel Alves. Μέση. Diego Costa. Πάμε με αυτόν εδώ, μια χαρά είμαστε. Πάμε με τον Daniel Alves. Φόλ! Relax. Luis. Έλα τον Μιγέλ, όχι, θα φάει κόκκινο πικέ. Φιου, μια στιγμή νόμιζα πως θα φάει κόκκινο πικέ. Είναι 0-0, έτσι, fuck. Δεν αλλάζει το σκορ, ό,τι και να κάνουμε, δεν αλλάζει, δεν θα αλλάξει. Μόνο αν βάλω εγώ γκολ. Φύγε! Τι, καλή. Ούτε δεν έχω καράτε κίνηση. Αυτό είπα κι εγώ, γιατί δεν είδαμε κόκκινο. Οπ! Daniel Alves. Δεν λέει Daniel Alves, λέει Αντίρ. Αν καταφέρουμε να βάλουμε γκολ, πείτε μου. Όχι. Άλλαξε καλό. Το δατε. Άσε με. Τι να κάνουμε να πούμε 1 εκατομμύριο από αυτές. Give me the ball and I will score. Φάλτο. Δεν είναι φάουλ, την μπάλα πήρα, Φαμπρίκας. Καλά, αν μπει γκολ, γράψτε μου, παιδιά. Offside. Καλά, Μάντριτ. Μπράβο. Ο Πέτρο.
Μέσα μέσα. Όχι ρε. Όχι ρε Μέση. Μας ερώσει. Ο Ντιόγκο θα πει μόνος του. Πάρτε τούτη. Έτσι. Ντανιέλ Αλβες, όπα, πάσα. Παίξε καμιά καλή πάσα ρε Πέντρο. Α, Μέση. Όχι. Τι χάσαμε ρε φίλε. Σούτα. Όχι. Όχι. Κόρνερ. Σάβι για Μέση. Κόρνερ είναι. Δεν μπορείς να μου το παίρνεις. Έρχεται. Diego Godin. Τρέχα. Παίρνουμε. Όχι ρε γαμώτο. Τι ήταν αυτό. Όχι ρε. Μπορεί να μην ξέρω από την ευκαιρία. Όχι. Σταμάτα τον. Πιάσ' τον. Πιάσ' τον. Μπράβο ρε Βίκτορ Βάλντες. Μπράβο ρε Βάλντες. Σάβι. Πέντρο λες για Μέση. Ω, Μέση. Όχι Μέση. Make it pop. Offside. Ο Βίκτορ Βάλντες θα το μ' αρέσει πάλι. Εγώ κάνω απλά αυτό. Μπας και παίξουμε μπάλα και δικαίω γιατί δεν παίξουμε. Καλά είχαμε 100 η Μπαρτσελόνα παλιά είχε 100 παίχτες. Είχε και οι τρεις από τους 11 παλιούς παίχτες της Μπαρτσελόνα, αν το προσεχθείτε, είναι στη Chelsea. Ήμουν πολύ κοντά να βάλω γκολ 2-3 φορές. 0-0. Ένα γκολ θα μπει, δεν μπορεί. Ξεκινάμε. Ένα γκολ πρέπει να βάλουμε. Offside. Offside είναι. Α, φάουλ είναι. Offside δεν ήταν. Δεν πήρε κίτρινη κανείς. Παίξε Πέντρο. Παίζουμε στο normal, βασικά στο... Δεν παίζω αυτούς ρόλους. Τέλειωσε ο Πέντρο. Βάλε Φαμπρέκα. Σε πολύ μάλλον. Σε πολύ φλάμινα. Όπα. Ωραίος. Ωραίο τζατζάρισμα. Τρέχα. Όχι. Φύγε από. Αλμπά. Φαμπρεγκάς. Δεν βλέπω. Δεν βλέπω που πάω. Foul given. Δώσε μου την μπάλα. Αυτό είναι κότσινη. Yellow, phew. Πήρα yellow. Ουφ. Δεν βλέπω τι βλέπω. Πάμε Πέντρο. Πέντρο. Οπ. Έλα ρε. Δεν είναι φάουλ αυτό. Μαραντάνα. Σχεδόν. Ένα γκολάκι δεν μπορούμε να βάλουμε. Ωραία. Είναι στη Σάντος. Άλλαξε. Αυτό ήταν το επεισόδιο μας παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και subscribe. Και είναι αυτό ήταν το βίντεο. Πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε κι άλλο βίντεο. Μακάρι να μπορούσα να κάνω κι άλλο βίντεο. Σήμερα δεν νομίζω μπορέσω άλλο. Και αντίο.